Χαίρετε εν κυρίω αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές. Είμαι ο πατήρ Δημήτριος και σας καλωσορίζω και πάλι στην Αποστολική Πορεία, τον κοινό μας χώρο πνευματικής αναζήτησης και γαλήνης. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που σχεδόν όλοι έχουμε αντιμετωπίσει. Ένα θέμα που συχνά μας γεμίζει με φόβο, αγωνία, υδρότα και πάρα πολλά ερωτηματικά. Τι γίνεται όταν κλείνουμε τα μάτια μας και στον ύπνο μας εμφανίζεται ένα αγαπημένο μας πρόσωπο που έχει φύγει από αυτή τη ζωή? Ένας γονιός, ένας αδελφός, ένας φίλος, ίσως και κάποιος που δεν προλάβαμε να αποχαιρετήσουμε όπως θα θέλαμε. Ξυπνάς απότομα, η καρδιά σου χτυπάει δυνατά, αναρωτιέσαι, ήταν αλήθεια, μήπως ήρθε να με πάρει, μήπως είναι θυμωμένος μαζί μου? Τι σημαίνει αυτό το σημάδι? Αδελφοί μου, σας λέω εξ αρχής, μην αγρενοήσετε αυτό το σημάδι. Αλλά, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, μην πανικοβάλλεστε και μην αφήνετε τον φόβο να κυριεύσει την ψυχή σας. Η Ορθόδοξη Εκκλησία μας, μέσα από τη σοφία των Αγίων Πατέρων της και την Αγία Γραφή, έχει ξεκάθαρες απαντήσεις για το τι ακριβώς συμβαίνει και κυρίως για το τι πρέπει να κάνετε αμέσως. Και θα σας τα εξηγήσω όλα σήμερα, με απλά λόγια, μέσα από την καρδιά μου. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να κατανοήσουμε πώς βλέπει η Ορθοδοξία τα όνειρα. Οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας μας, όπως ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, μας προειδοποιούν να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί με τα όνειρα. Μας λένε ότι τα όνειρα χωρίζονται σε 3 κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι τα φυσικά όνειρα, αυτά που πηγάζουν από το δικό μας υποσυνείδητο. Αν όλη μέρα σκέφτεσαι τον αγαπημένο σου παππού που έφυγε πρόσφατα, αν πενθείς, αν πονάς, είναι απολύτως φυσιολογικό ο εγκέφαλός σου να φέρει την εικόνα του στον ύπνο σου. Αυτό είναι η δική σου ψυχολογική ανάγκη, ο δικός σου πόνος που ψάχνει διέξοδο. Η δεύτερη κατηγορία είναι τα όνειρα που προέρχονται από τον πονηρό, από τους δαίμονες. Ο διάβολος ξέρει πόσο ευάλωτοι είμαστε όταν πενθούμε. Θέλει να μας τρομάξει, να μας ρίξει στην απελπισία, να μας κάνει να πιστέψουμε ότι οι νεκροί μας υποφέρουν φρικτά ή ότι έρχονται για να μας κάνουν κακό. Θέλει να ταράξει την ειρήνη της ψυχής μας. Γι' αυτό, ο βασικός κανόνας στην Ορθοδοξία είναι «Δεν δίνουμε σημασία στα όνειρα, δεν τα πιστεύουμε τυφλά». Υπάρχει όμως και η τρίτη κατηγορία, και εδώ πρέπει να δώσετε μεγάλη προσοχή. Είναι τα όνειρα που επιτρέπει ο Θεός. Καμιά φορά, ο Πανάγαθος Θεός, μέσα στην απέραντη ευσπλαχνία Του, επιτρέπει σε μια ψυχή να εμφανιστεί στο όνειρο ενός ζωντανού. Γιατί? Όχι για να τον τρομάξει, ποτέ για να τον τρομάξει, αλλά για να ζητήσει βοήθεια. Βλέπετε, αδελφοί μου, όταν η ψυχή φεύγει από το σώμα, περνάει στην αιωνιότητα. Ο χρόνος της μετάνοιας έχει τελειώσει για αυτήν. Δεν μπορεί πια να κάνει μια καλή πράξη, δεν μπορεί να προσευχηθεί για τον εαυτό της, δεν μπορεί να ζητήσει συγχώρεση. Είναι σαν έναν άνθρωπο που τα χέρια του είναι δεμένα. Περιμένει, διψάει για την προσευχή των ζωντανών. Εμείς που είμαστε ακόμα εδώ, στην Εκκλησία που στρατεύεται πάνω στη γη, μπορούμε να βοηθήσουμε τα αδέλφια μας που βρίσκονται στην Εκκλησία που θριαμβεύει ή που περιμένουν την τελική κρίση. Όταν λοιπόν βλέπεις έναν κεκοιμημένο στο όνειρό σου, ίσως τον βλέπεις στεναχωρημένο, ίσως τον βλέπεις να κρυώνει, να πεινάει ή απλά να σε κοιτάζει σιωπηλά. Αυτό είναι συχνά ένα SOS της ψυχής του. Σου λέει «Παιδί μου, αδελφέ μου, σε παρακαλώ, προσευχήσου για μένα. Μην με ξεχνάς». Ο Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης έλεγε ότι οι κεκοιμημένοι έχουν τεράστια ανάγκη από τις προσευχές μας, ίσως περισσότερο από τους ζωντανούς, γιατί εμείς έχουμε ακόμα περιθώριο μετανοίας, ενώ εκείνοι όχι. Αγαπητοί μου, πριν προχωρήσουμε στο τι ακριβώς πρέπει να κάνετε βήμα προς βήμα μόλις ξυπνήσετε από ένα τέτοιο όνειρο, θέλω να σας ζητήσω μια μικρή χάρη. Το YouTube, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι μια πλατφόρμα κυρίως ψυχαγωγική. Δεν αγαπά ιδιαίτερα να προωθεί τέτοια σοβαρά, πνευματικά και βαθιά θέματα. Και όλοι ξέρουμε πώς αντιμετωπίζεται συχνά η Ορθοδοξία στον σημερινό κόσμο. Με αδιαφορία ή και πολεμική. Γι' αυτό, σας παρακαλώ θερμά, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το «Μου αρέσει», το γνωστό like, σε αυτό το βίντεο. Ένα δικό σας κλικ βοηθάει τον αλγόριθμο να καταλάβει ότι αυτό το βίντεο έχει αξία και να το δείξει σε άλλους αδελφούς μας που ίσως αυτή τη στιγμή αγωνιούν και φοβούνται, έχοντας δει ένα παρόμοιο όνειρο. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου για τη στήριξη.
Τι πρέπει λοιπόν να κάνεις αμέσως μόλις ξυπνήσεις από ένα τέτοιο όνειρο? Πρώτο και πιο σημαντικό. Μην ανοίξεις τον υπολογιστή σου να ψάξεις ονειροκρίτες. Σου το λέω ως ιερέας, ξεκάθαρα και με πόνο, γιατί βλέπω πολλούς χριστιανούς να πέφτουν σε αυτή την παγίδα. Οι ονειροκρίτες, τα medium, οι καφετζούδες, οι άνθρωποι που δήθεν μιλούν με τα πνεύματα, όλα αυτά είναι έργα του σκότους. Είναι βαριά αμαρτία και προσβολή προς τον Θεό. Ανοίγεις πόρτες σε δαιμονικές δυνάμεις που θα σε γεμίσουν ταραχή, ψέματα και φοβίες. Αντί να βοηθήσεις την ψυχή του νεκρού, βλάπτεις τη δική σου. Ξέχασε τις λαϊκές προλήψεις που λένε «Αν δεις τον τάδε, σημαίνει γρουσουζιά» ή «Αν σε καλέσει, μην πας μαζί του στον ύπνο σου». Όλα αυτά είναι δυσιδαιμονίες. Η δική σου άμεση αντίδραση πρέπει να είναι μία, η προσευχή. Μόλις ανοίξεις τα μάτια σου και νιώσεις αυτό το σκύρτημα, κάνε τον σταυρό σου. Πες, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον τον δούλο σου, το όνομα του κεκοιμημένου, και ανάπαυσον την ψυχή αυτού. Σήκω από το κρεβάτι, πήγαινε στο εικονοστάσι του σπιτιού σου. Άναψε το καντήλι. Άναψε λίγο λιβάνι. Το θυμίαμα ανεβαίνει στον ουρανό όπως οι προσευχές μας. Στάσου μπροστά στην εικόνα του Χριστού και της Παναγίας μας και διάβασε το Τρισάγιο, αν το ξέρεις, ή έστω με δικά σου λόγια, μέσα από την καρδιά σου, ζήτα από τον Θεό να αναπαύσει την ψυχή του ανθρώπου που είδες. Αυτό είναι το πρώτο, το άμεσο φάρμακο που γαληνεύει και εσένα και εκείνη την ψυχή. Αλλά δεν σταματάμε εκεί. Αυτή ήταν η πρώτη βοήθεια. Μετά, το πρωί, πρέπει να προχωρήσουμε στο νοσοκομείο, που είναι η εκκλησία μας. Όταν μία ψυχή εμφανίζεται στο όνειρο, ζητάει την πνευματική τροφή της εκκλησίας. Τι πρέπει να κάνεις? Πήγαινε στο ναό της ενορίας σου. Γράψε ένα χαρτάκι με το όνομά του, μόνο το μικρό, το βαπτιστικό του όνομα, και δώσε το στον ιερέα μαζί με ένα πρόσφορο να το μνημονεύσει στην προσκομιδή. Αδελφοί μου, δεν υπάρχει μεγαλύτερη βοήθεια για τους κεκοιμημένους από τη Θεία Λειτουργία. Όταν ο ιερέας βγάζει τη μερίδα, το μικρό κομματάκι ψωμί, για το νεκρό και το βάζει στο Άγιο Δισκάριο και αργότερα, στο τέλος της λειτουργίας, ρίχνει αυτές τις μερίδες μέσα στο Άγιο Ποτήριο με το αίμα του Χριστού λέγοντας «Απόπλυνον, Κύριε, τα αμαρτήματα των ενθάδε μνημονευτέντων δούλων σου, το αίμα της σου το Αγίο». Η ψυχή εκείνη δέχεται ασύλληπτη παρηγοριά. Καθαρίζεται, φωτίζεται, παίρνει χαρά που δεν μπορούμε καν να διανοηθούμε εμείς εδώ. Δεύτερον, κάνε ένα μνημόσυνο ή φτιάξε ένα πιάτο κόλληβα. Πολλοί άνθρωποι σήμερα βαριούνται ή θεωρούν τα κόλληβα απλά ένα έθιμο. Λάθος μέγα. Τα κόλληβα είναι θεολογία. Είναι φτιαγμένα από σιτάρι. Και τι λέει ο ίδιος ο Χριστός στο Ευαγγέλιο? Εάν το κόκκος του σίτου δεν πέσει στη γη και δεν πεθάνει, μένει μόνος του. Αν όμως πεθάνει, φέρει πολύ καρπό. Ιωάννης 12:24. Όπως το σιτάρι θάβεται στο χώμα, σαπίζει και μετά φυτρώνει κατά πράσινο και ζωντανό, έτσι ακριβώς και το ανθρώπινο σώμα. Θάβεται, αλλά θα αναστηθεί κατά τη Δευτέρα παρουσία του Κυρίου. Πηγαίνοντας τα κόλληβα στην εκκλησία, διαβάζοντας ο ιερέας την ευχή, στέλνεις ένα πνευματικό δέμα, γεμάτο αγάπη σε αυτόν που είδες στο όνειρό σου. Τρίτον, η ελεημοσύνη. Αυτό είναι κάτι που ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος τόνιζε συνεχώς. Αν δεις έναν νεκρό στον ύπνο σου να σου λέει ότι κρυώνει ή ότι πεινάει, δεν σημαίνει ότι του λείπει υλικό φαγητό. Σημαίνει ότι του λείπει η χάρη του Θεού. Τι κάνεις? Πήγαινε και δώσε κάτι στους φτωχούς. Αγόρασε μερικά ψώνια για μια οικογένεια που έχει ανάγκη. Δώσε ένα ρούχο σε κάποιον που κρυώνει. Δώσε κάτι από το ειστέρημά σου και πες μέσα σου. Κύριε, δέξου αυτήν την ελεημοσύνη υπέρ αναπαύσεως της ψυχής του πατέρα μου, της μητέρας μου, του φίλου μου. Αυτή η καλή πράξη που γίνεται στο όνομα του νεκρού προσμετράται σε εκείνον. Είναι σαν να την έκανε εκείνος. Και η ελεημοσύνη ρίεται εκ θανάτου, όπως λέει η Γραφή, γλιτώνει από τον πνευματικό θάνατο. Ξέρω ιστορίες, πραγματικές ιστορίες από το πετραχύλι μου, όπου άνθρωποι έβλεπαν για νύχτες ολόκληρες τους συγγενείς τους ταλαιπωρημένους στα όνειρά τους. Ήταν απελπισμένοι. Τους συμβούλευσαν να κάνουν 40 λειτουργίες, ένα 40 λείτουργο, να διαβάζουν το ψαλτήρι και να κάνουν ελεημοσύνη.
Και μόλις το έκαναν αυτό, το όνειρο άλλαξε. Είδαν τους ίδιους ανθρώπους ντυμένους στα λευκά, σε τόπους φωτεινούς, να τους χαμογελούν και να τους ευχαριστούν. Η Εκκλησία έχει τη δύναμη να αλλάξει την κατάσταση των ψυχών. Αυτή είναι η δύναμη της αγάπης που ενώνει ζωντανούς και νεκρούς, γιατί κοντά στο Θεό όλοι είναι ζωντανοί. Επομένως, αδελφοί μου, μην αφήνετε τον φόβο να σας κρατάει πίσω. Μη θεωρείτε τα όνειρα αυτά ούτε κατάρα, ούτε μαντεία. Δείτε τα ως μια αφορμή, μια υπενθύμηση. Μέσα στην καθημερινότητά μας, με τις δουλειές, τα άγχη, τους λογαριασμούς, ξεχνάμε αυτούς που έφυγαν. Νομίζουμε ότι το να πάμε στο νεκροταφείο μια φορά το χρόνο, ίσα-ίσα για να ανάψουμε ένα κερί βιαστικά, αρκεί. Όχι. Έχουν ανάγκη τη συνεχή προσευχή μας. Όταν τους βλέπετε στον ύπνο σας, είναι ένα χτύπημα στην πόρτα της καρδιάς σας. Αδελφέ μου, ξύπνα, προσευχήσου. Μην αγνοήσετε αυτό το σημάδι, μετατρέψτε το σε πράξη αγάπης. Σε λειτουργία, σε κόλληβο, σε κερί, σε ελεημοσύνη. Μην αναζητάτε κρυφά νοήματα, μην ψάχνετε το μέλλον. Το μέλλον μας είναι στα χέρια του Χριστού. Εκείνος νίκησε τον θάνατο με την Ανάστασή Του. Ο θάνατος δεν είναι το τέλος, είναι απλώς ένα πέρασμα. Και όλοι εμείς, στο Άγιο Δισκάριο της Θείας Λειτουργίας, ενωνόμαστε. Η Παναγία, οι Άγιοι, οι κεκοιμημένοι και εμείς οι ζωντανοί, όλοι γύρω από τον αμνό του Θεού, τον Κύριό μας Ιησού Χριστό. Σας εύχομαι ολόψυχα, ο Θεός να αναπαύει όλους τους προσφυλείς σας και κοιμημένους εν χώρα ζώντων, εκεί που δεν υπάρχει πόνος, λύπη ή στεναγμός, αλλά ζωή ατελεύτητος. Και σε εσάς να δίνει δύναμη, ειρήνη, φώτιση και ψυχική γαλήνη. Αν έχετε απορίες, αν θέλετε να μοιραστείτε κάτι που σας απασχολεί, γράψτε μου στα σχόλια από κάτω. Τα διαβάζω και είμαι εδώ για να πορευτούμε μαζί. Ο Κύριος να είναι μαζί σας. Σας ευλογώ από την ηλιόλουστη, αλλά και πνευματικά φωτεινή ελλαδική γη. Αμήν.